Από ό,τι βλέπετε, παιδιά, τα free practice πήγανε αρκετά καλά. Ο καλύτερος μου χρόνος ήταν 58 δευτερόλεπτα. Σε αυτό το γύρο θα σας αφήσω να δείτε που του προσπέρασα όλα τα υπόλοιπα cards στην πίστα σε ένα γύρο. Και είμαστε έτοιμοι για τον αγώνα το Σάββατο 15 Δεκάτου. Πάμε, γερά!